Μαζί μας ο Άγγελος Καλλινικίδης, πρώτη συγκέντρωση για την Δόξα σήμερα, με πολλά χαμόγελα, με πολλά όνειρα, με πολλές φιλοδοξίες. Δύο λόγια από εσάς έτσι για την πρώτη γνωριμία με τους ποδοσφαιριστές για το ξεκίνημα της νέας αγωνιστικής περίοδου. Καλησπέρα σας. Ξεκινάμε σήμερα με την πρώτη προπόνηση. Πριν από 10 λεπτά γνώρισα όλους τους παίκτες, δυνατοί, όμορφοι, ωραίοι, λεβέντες. Πιστεύω είναι η καλύτερη επιλογή που θα μπορούσαν να κάνουν οι προπονητές από παιδιά τοπικά, Δραμηνός, μέσα από το νομό μας. Παιδιά δικά μας, που θα είναι οι αυριανοί παίκτες της μεγάλης δόξας. Μπορεί να παίζουμε σήμερα στο Α τοπικό, αλλά ανήκουμε κάπου αλλού. Έγινε ο σχεδιασμός, από ό,τι ξέρω δεν έχουν τελειώσει οι μεταγραφές. Έχετε πει ότι ακόμη μπορεί να συμπληρωθεί λίγο το ρόστερ. Ο κόσμος να είναι αισιόδοξος για την πορεία της ομάδας. Αισιόδοξοι είμαστε όλοι. Ναι, έχουμε κάποιες ελλείψεις. Ελλείψεις, δεν θα τις πω ελλείψεις. Έχουμε ας πούμε, κάποια άτομα τα οποία θα ήθελαμε να προσθέσουμε. Αλλά είμαστε σε καλό δρόμο. Πιστεύω αυτές τις μέρες θα τακτοποιηθεί γι' αυτό. Σας άκουσα πριν στην συνάντηση με τους παίκτες, είπατε ότι οικονομικά η ομάδα πλέον δεν υπάρχουν χρέη, είναι τακτοποιημένοι. Μπορούμε δηλαδή καθαρά να κάνουμε έναν αγώνα για να αλλάξουμε κατηγορία. Ισχύει αυτό? Σωστά. Υπάρχουν χρέη προς το δημόσιο. Τώρα, αν υπάρχουν σε κάποιους ιδιώτες, τους οποίους εγώ δεν υποσχέθηκα ποτέ, αλλά αυτά θα το δούμε στη διάρκεια. Θέλουν λίγο χρόνο. Και κάτι για τη Νέα Μισό, η οποία δεν θα συμμετέχει στην κατηγορία. Αναφέρατε και αυτό τα συγχαρητήριά σας, γιατί θα έχει η δράμα εκπροσώπηση στη ΓΑΜΑ Εθνική. Επίσης, θέλω να δώσω τα θερμά μου συγχαρητήρια για την ομάδα της Νέα Μισού, η οποία ανακοίνωσε πριν μερικές μέρες η ΕΠΟ ότι θα παίξει στη ΓΑΜΑ κατηγορία. Είναι τιμή μας, πρώτα σαν Δραμηνείς όλους, και συγχαρητήρια και τους εύχομαι να πάνε καλά. Και κάτι τελευταίο, θυμάμαι από την πρώτη σας επαφή με τη Δόξα, επισκεφτήκατε τις ακαδημίες, το τουρνουά που έγινε. Είναι ένα κομμάτι το οποίο πιστεύετε ότι μπορεί να χτίσει πάνω σε αυτό η Δόξα για να κάνει κάτι καλό? Είπατε από την αρχή ότι δεν αναλαμβάνουμε μόνο για τη μεγάλη ομάδα, αναλαμβάνουμε και για τα φυτόρια, για τις ακαδημίες, για να δοθεί βάρος σε αυτό το κομμάτι. Σωστά. Οι ακαδημίες είναι το φυτόριο των Δραμηνών. Είναι κάτι το οποίο εχθές ήδη κλείσαμε με τον Ηλία τον Ευθυμιάδη, ο οποίος αυτός θα αναλάβει με το κατάλληλο team, έτσι ώστε οι ακαδημίες να έρθουν στο σημείο έτσι για να μπορούν τα παιδιά αυτά να τα επιλέξουμε και να είναι οι επόμενοι πρωταγωνιστές στην ομάδα. Και το τελευταίο μου ερώτημα, ξέρετε πολύ καλά ότι αυτή η καρέκλα της Δόξας είναι πολύ δύσκολη. Στέκεσαι, ισορροπείς, δεν ισορροπείς. Όταν φεύγεις, οι περισσότεροι τα ακούνε, παρά ακούνε ευχαριστώ για αυτό που μου κάνει. Ο Άγγελος Καλλινικίδης το φοβίζει αυτό το γεγονός, ή αυτό που τον ενδιαφέρει μόνο είναι να πετύχει το πλάνο? Όχι, δεν μου φοβίζει. Εγώ είπα ότι για τα επόμενα 20 χρόνια πιστεύω να είμαι εδώ. Αλλά στα επόμενα 20 χρόνια πιστεύω ότι η Δόξα δεν θα είναι εδώ που βρίσκεται, θα είναι κάπου αλλού. Εκεί που της ανοίγει. Άρα το πλάνο είναι μακροχρόνιο. Το πλάνο είναι μακροχρόνιο.